Εν αρχή ειν ο ήχος. Υπτάμενη προέλευση φωλιάζει σε στεφανωμένα χέρια των καβύρων. Με χέρια δεμένα στα πλήκτρα συνθέτει το πυρ της αναγέννησης. Προϋπήρχε, βλέπεις, η ανεφόρον μουσική στο μέγα πνεύμα των τελωμένων μυστηρίων. Ίσως γιατί ελογιζόταν τα φτερά εκείνα που σκεπάζουνε από τις κορυφές του Σάος μοιημένους ήχους σε κοινή καταγωγή. Κάπως έτσι ανασένουν και οι νότες όταν συμπνέουν στη δημιουργία με ένωση, με την εισπνοή που εκπνέει πέρα από το εγώ του φυσικού υπάρχου και με τη φύλαξη που δίνει του συναισθήματος η έμπνευση, κάθε που βάζει πλώρη για της Σαμοθράκης τη νίκη. Καλό ταξίδι στην ενότητα και στα διέρετα. Εν αρχή ειν ο ήχος, ο κώδικας των κοπηλατών που προορίζουν τη δόξα της ζωής για προσωποποίησή σου.